Menos
ώρες να δεχτείτε. Και αύριο με την αμούλα πάμε να καταναλωτήρες. Σκαθαράκι, πού πας έτσι πιστακό? Και εσύ Παπαρούλη, γιατί βγαίνεις με το περιβάλλον σου και πάλι? Παιδιά, όπως είδατε, ο Σταύρος μιλάει με τα πάντα. Με τα κρίνα, τη λεβάδα, τα σκουφί και τα στολίδια. Και με τα παλιά παιχνίδια. Ίδια φρύδια, ξεκουφίδια, σαβρίδια, μύτια και καρύδια. Καλά, είμαι αυτύπητος στις ομοιοκαταληξίες. Πού είστε παιχνιδάκια μου? Τι θα θέλετε να παίξουμε το παιχνίδι με τις καταλήξεις? Μα τι λέτε τώρα, κύριε Τσίτσικα? Τώρα παίζουμε με τις στολίδες του άλλου. Σας παρακαλώ, μη συνεχίσετε σε άλλο. Είτε ξύδια και κρεμμύδια, φρύδια και αποκαλύδια. Ουφ! Καλά, μην με κοιτάτε έτσι. Ένα αστείο, Ο Σταύρος του λέτε λοιπόν, καλά μου με δουλειάκια, χαιρόταν έπαιζε και μιλούσε με τον καφετή. Μόνο με το υπόλοιπο παιχνίδι της Λενικούπολης δεν πολύ μιλούσε, γιατί μόλις τον έβλεπα, τον μάλλον, τον έβριζα και τον στεναχωρούσα. Νάτος τώρα ο Σταύρος πέφτει, κουβαλώντας ένα πολύκρομο γυαλί. Είναι σουρ. Φώτα. Κόκκινο κεράσι, πράσινο πιπέρι. Ο βίος είναι ο βασιλικός. Πηγαίνει, πηγαίνει. Ποιον αγαπάει το γέννη, το μυρίζει κάτω μπρε. Γιατί το γλυκά τσουδιασε. Τι θέλει το καφέ? Σταύρο, έλα εδώ μια στιγμή. Θέλω να σου μιλήσω. Καλημέρα σας, κύριε παιδιά. Καλησπέρα και σε σένα. Άκουσε, Σταύρο, παιδί μου. Ήμουν καλός τόσα χρόνια. Φέρω κάποια ευθύνη για τη συμπεριφορά. Έχεις μεγαλώσει
τόσο ψηλά έφυγες. Από το κάτω φαίνεσαι πυγμή. Σαν ένα μουλάκι. Μπράβο φίλε. Συγχαρητήρια. Σκύψου το. Μη φέρνεις έτσι θετικά. Μείνε λίγο καβάκι. Μένω σε παρακαλώ σήμερα πατρικητάκι. Τι να κάνω, φίλους μου. Όχι σήμερα όμως να πει, ίσως μια άλλη φορά. Οι γονείς σου, άμα σε καταλάβει να μιλάς μαζί του, σίγουρα θα σε γνωρίσει. Αν μη σιγάρει για μένα, τα φτιάχνεις. Δεν είναι λίγο, παρακαλώ. Ράμπη, δεν πίσω πέρα γρήγορα στο σπίτι, έχω να με κάνεις. Πόσες φορές σου έχω πει να μην μιλάς αυτό το χασομέρι. Απαγορεύεται. Έλα γρήγορα σπίτι, πριν έρθω και σου ξέρεις όσο μια τις κέρες. Αδιόφωνε. Τώρα, Μανούλα, κάνω καιρό και έρχομαι. Θα σε κλειτώσω μέσα και να μάθεις σε πάπος. Ναι, Μανούλα, θα είναι πάπος. Συγγνώμη, τα βράδια κλαίνουν να πηγαίνουν κατά το μάτι. Γεια σου, Ραμπή. Θα τα πούμε αύριο. Καλημέρα σας. Τι καλημέρα. Κοντεύει μεσημέρι. Ακόμα καλημέρα λες. Πού είναι ακόμα, 2 ώρα το πρωί. Τι σημασία έχει η ώρα. Ένα σωστό μήνυμα και πρέπει πάντα να προηγείται τις ώρες. 8 λέει η ώρα, 12 να λέει αυτό. Αντί να τρέχουμε εμείς να προλάβουμε την ώρα. Να τρέχει αυτή. Πρέπει να είναι γρήγορα το σύγχρονο μηνυμίκι. Να αφήνει την ώρα μερικές ώρες πίσω. Τουλάχιστον. Καλησπέρα, γιατί. Κάνεις και τον έξυπνο, Όμως δεν θα τον κάνεις για πολύ. Θα σε καταγγείλουμε. Μα για ποιο πράγμα. Δεν το λέμε και δεν αφήνεις και μάμα που λες. Μα γιατί διέτα. Μας ανάγκασε να χασομερίσουμε. Μας υποχρέωσες να φλιαρίσουμε. Είσαι δημόσιος κίνδυνος. Δεν φτάνει που πατάς το δικό σου χρόνο. Πατάς και το δικό μας. Όπως παταράω το χρόνος, εσείς πιάσετε κουβέντα μαζί. Εγώ απλώς σας χαιρέτησα. Τι θράσος είναι αυτό, συκοφάτη. Όρθω να μάθει να μιλάς. Έχεις τους μεγαλύτερους. Δεν έχεις αρχές, δεν έχεις σεβασμό. Θα σε καταγγείλουμε. Όμως, προς το παρόν, για να πούν τα πράγματα στη θέση, για να υπάρξει έστω και λίγη δικαιοσύνη, στοιχειώδης δικαιοσύνη, θα πρέπει να πληρώσει πρόστιμο. Φυσικά και πρέπει. Εξυπακούεται. Και μάλιστα, τώρα αμέσως. Υπόσχομαι να μην γίνω ποτέ σαν εσάς. Δεν θα γίνω ποτέ καλά μικρομισμή. Yes, I am.
κύριε Βέξαπτε, όλη η Μερνικούπολη που ήδη είναι αναστατωμένη. Α, τώρα να σας το και εγώ. Δηλαδή, κύριε Όργα, του είδες τα ίδια στα μάτια. Ναι, σου λέω. Δηλαδή, άφησε ένα σπόρο καλαμπόκι και φουντώθηκε μια πέτρα. Ναι, ακατανόητο. Μήπως είναι σαφό? Όχι, είναι πανίξυπη. Ένα μαθητής μου και το ξέρω καλά. Τι εξυπνάδα είναι αυτή, αφού άφησε το καλαμπόκι και πήρε του χρόνου. Αυτό είναι ασέβεια, είναι ίδρυς. Έχει δίκιο ο ανώνυμος. Φυσικά. Και να ήταν μόνο αυτό. Γιατί, τι άλλο είναι, πλάτη, σύντροφοι. Ενώ όλα τα φυσιολογικά μυθίγια μαζεύουν σπόρους από ξηραμένα φρούτα, ξύλους καρπούς. Φτάνει, κύριε Άργο, μέσα στην αναλυτική. Ξέρουν γιατί τι μαζεύουν. Α, αυτός ξέρει. Αυτός τι μαζεύει. Μαζεύει κουρελάκια, χρωματιστά γυαλάκια, άχρηστα πραγματάκια, κλωστίζεις και κουβάκια. Κλωστίζεις και κουμπάκια. Σκουβίδια και πετρούλες, χαρτιά και σακούλες. Δεν κάνει αυτά τα σκουπίδια. Παίζει λίγο μαζί τους, χαίρεται και τραγουδά. Α, δεν είμαστε καλά. Λέει και ξαναλέει, Θεέ μου, τι όμορφια. Θα μου πέσουν τα μαλλιά και Μετά τα παρατάει, κάνοντας ναι έτσι. Κάποιος άλλος για να τα βρει, κι αυτός για να χαρεί. Καλά, ποιος θα τα βρει και να χαρεί τώρα. Δηλαδή αυτός, δηλαδή πρέπει και την περίπτωση του. Τι δεν είναι και εσείς να σας όταν μάθετε θέμα. Κάπως ποιος είναι αστυνομικός. Φοβάμαι, πρέπει να συμφωνήσω μαζί σας, κύριε Πρόεδρε. Πράγματι, πρόκειται για επικίνδυνη περίπτωση. Δεν μπορούμε να κάνουμε όλα τα στραβά μάτια. Φυσικά, φυσικό. Και να ήταν μόνο αυτό. Γιατί διάλεγε κύριε Άργο. Λέγει, θα εκτελαθώ. Μιλάει στους πάντες και τα πάντα, σε όλους τους κράτους του. Όχι. Ναι, μέχρι και στο τεμπέλα το Τσίτσικα τον είδα να μιλάει. Στου Τσίτσικα είπατε. Όπως καταλαβαίνετε, κύριε Βέξαπτε, από την αμμόν το μύθο Χρυσού, Τον κάνει του μύθου. Χάλια τον κάνει. ξέρετε τι στήχησε αυτός ο μύθος στους προγόνους μας, Μια περιουσία. Γιατί ήταν παραγγελία. Φυσικά και ήταν παραγγελία. Και μάλιστα ακριβοπληρωμένη. Τι νόμιζες, κύριε Βέξαπτε, έτσι εύκολα φτιάχνεις ένα καλό όνομα στην ιστορία. Αυτό αλλά εγώ και εγώ το ήξερα. Ένα καλό όνομα, αγαπητή θυσίες και Γι' αυτό σας συνείδητος πάνε να καταστρέψει όλα. Ο ξερουκέφαλος, ο εγωιστής, ο αριστόρυτος. Ο κουκονοκέφαλος. Αυτός θα μας χαρίσει. Και να ήταν μόνο αυτό. Αχ, όχι άλλο κύριε Άργα. Να χαρίσει. Γιατί με μέχρι εδώ. Με τις αναδελφικές του ιδέες παρασύρει την αιωρία μας. Με τη στάση του τάσκει το δικαίωμα στο χουζούρι και την τεμπελιά. Ω, αυτό είναι πολύ επικίνδυνο. Βεβαίως είναι πολύ επικίνδυνο. Αργή αμύντηρ πάσης μαγείας. Δεν έλεγα μια αρχαίη μονομένη. Το έλεγαν κύριε Άργα. Δεν το έλεγαν. Ακριβώς όπως το είπε ο δάσκαλος με παιδιά του έλεγαν. Λες τα παιδιά μου, συνεχώς παραμύθια. Παραμύθια. Αυτός θα κατατήσει τα παιδιά μου αθλαπώδες ποιητές. Δηλαδή, χάρκος χολοπάρας. Την πάστα με τα έντομα. Κινδυνεύει ολόκληρη την μυρμικοκοινωνία. Κινδυνεύει το μέλλον μας. Πρέπει να φύγει από την πόλη. Να φύγει και να μην ξαναέρθει ποτέ. Να το διώξουμε τώρα μέσα. Να ησυχάσουμε επιτέλους. Να εργαζόμαστε με ησυχία και τάξη. Ησυχάστε αγαπητοί μου. Δεν υπάρχει λόγο. Εγώ να τον φυλακίσουμε και όχι να τον διώξουμε, γιατί όπου και να πάει, θα του καλέσει κακό. Καλείς χωρίς ισόβια για να έχουμε με το κεφάλι μας. Δεν λες καλύτερα εσείς κύριε Όργα. Ηρεμήστε επιτέλους. Πρώτα πρέπει να φτιάξουμε νόμο. Ναι, νόμο. Για να μπορέσουμε μετά να το συλλάβουμε και να το φυλακίσουμε με επίοικια και δικαιοσύνη. Ναι, να φτιάξουμε νόμους. Ο νόμος πρέπει να τον καταδικάσει και να τον φυλακίσει. Και όχι εμείς. Καταλαβαίνετε. Έχετε δίκιο στο παιδιά. Γιατί ο νόμος είναι νόμος. Γιατί, ποιος μπορεί να τα βάλει τον νόμο. Μήπως μπορείς εσύ ανώνυμα. Όχι βέβαια. Έτσι τις διαδικασίες μου. Προτείνουμε, ψηφίζουμε, αποφασίζουμε και διατάζουμε. Απαγορεύεται αυστηρά να τρως το βράδυ μουσακά, να έχεις χωρίς τα αριστερά και αγριμένικα μαλλιά. Έχω χωρίς τα αριστερά. Άλλαξε την γρήγορα και θα σε πει. Συγγνώμη, αντί για μουσακά, μπορούμε να απαγορεύσουμε το μπακαλιάρι στην οδαλιά, γιατί
ξένα. Μια βήματα της παιδεύεις μικρή. Ποιος το
Ο γιος μου που είναι τόσο μικρός, να είδε το ουράνιο τόσο δεκάδες φορές. Ενώ εμείς που είμαστε τόσο μεγάλοι, μια φορά. Στον ύπνο του το είδε μάλλον. Αυτό τόσο μεγάλη γαλέπα που το ξεφύγει για πρώτη φορά. Πάει, τελείωσε. Βγαίνει για πρώτη φορά. Κι όμως το τόξο δεν πήγε για πρώτη φορά την ησυχία. Εμείς όμως θα ξεχάσει γιατί έχουμε να κρασκούς του μανού από τότε που είμαστε μικροί. Βλακείς. Α, έτσι εξηγείται. Με έτσι εξηγείται, δεν με διόρκο. Πώς θα νιώσει το εξηγεί.
ευχαριστήσω τους γονείς των μαθητών μου για την συμπαράστασή τους και τη βοήθειά τους. Ιδιαίτερα τον κύριο Δήμαρχο Μανώλη Καρά για την παραχώρηση του χώρου και την υποδοχή. Τους αγαπητούς μου συναδέλφους που με βοήθησαν πάρα πολύ, την κυρία Μπαρτζιά Λιβίκη και τον σύζυγό της, κύριο Νίκο, που μας βοήθησε να καταφέρουμε τα σκηνικά, την κυρία Λάζο Μαριάννη, τον κύριο Πλακιάκη και διάδη το μουσικό του σχολείου μας, την κυρία Γέλια, είναι κάπου από εδώ πίσω, έλα Γέλια, της θεατρικής αγωγής, την κυρία Παντελάκου Δήμητρα για τα σκηνικά, των δικαστικών. Και τώρα θα σας παρουσιάσω τους οποίους έπαιξαν. Μυρμήκια μαθητές, Μπέντο Σάρα, Μαρκαριάν Λαρίσα, Πετρίδη Αλεξάνδρα και Μπουρνάρα Γεωργία. Μυρμήκια εργάτες, Γκούτσος Κωνσταντίνος, Κυπαρίσης Ιωάννης και Γέρικας Χρήστος. Μυρμικομάτ, Τσεγέλη Κλοντιά, Πρέθη Μπερνάρ και Λάφης Αστράτη. Κυρία Πιν, Μπούση Λισάβα. Κυρία Ούργα, Σταθόρο Χριστίνα. Ευέξαπτη, Κολβατζής Αλέξανδρος και Παγισκάκης Νίκος. Κύριοι Μικρυγιάν, Κατσαρός Αρχιδιάδης και Παπακώστας Λευτέρης. Ανώνυμος, Μαργωμένος Θεοδόσης. Χρυσή Πεταλούδα, Ηλιά Βουτάνια. Τζίτζικας, Τραγακέλη Ελένη. Μικρός Ραμπή, Νούτσου Νικολέτα. Και Σταύρος Καραγιάννης Μανώλης. Συγχαρητήρια σε όλα τα παιδιά. Η κυρία Μαρία, η πρόεδρος του Συλλόγου, θέλει να σας πει κάτι, φαντάζομαι. Ευχαριστούμε που ήρθατε εδώ. Σας ευχαριστώ που ήσασταν τόσο ήσυχα και τους συναδέλφους που φρόντισαν για την ησυχία αυτή. Να είστε καλά. Εγώ ευχαριστώ πραγματικά για την υπέροχη παράσταση που μας χαρίσατε, κυρία Κλαγέ. Η δουλειά ήταν άρτια. Παιδιά, οι ηθοποιοί μαθητές μας, συγχαρητήρια, ήσασταν υπέροχοι. Μπράβο σας. Ήταν μια αξιόλογη δουλειά στο σύνολο. Μουσική,